να βρείτε πρώτα εσείς τι σας αρέσει. Τι μου αρέσει. Οπότε από εκεί και πέρα, εφόσον μου αρέσουν 3 πράγματα, 4 πράγματα, 2 πράγματα, ποιες σχολές μου το δίνουν αυτό? Έχουνε προοπτικές. Οπότε από τα 4 που έχω, κάποιο θα έχει καλύτερες προοπτικές και θα μπορούσα να το επιλέξω. Μπορώ να το πιάσω με τους βαθμούς που έχω. Μια πραγματικά ξεχωριστή ημερίδα διοργανώθηκε στο Πνευματικό Κέντρο του Μελιγαλά για το νέο λύκειο και τον επαγγελματικό προσανατολισμό από το Φροντιστήριο Εξέλιξη, προκειμένου να βοηθηθούν τα παιδιά στην κρίσιμη επιλογή αναφορικά με τις σπουδές που θα ακολουθήσουν. Να προσπαθήσουν να βρουν αυτό που πραγματικά θέλουν, να έχουν αυτό ως οδηγό και από εκεί και πέρα να έχουν τα μάτια τους και τα αυτιά τους ανοιχτά για να ενημερώνονται συνεχώς για οτιδήποτε καινούριο συμβαίνει στο χώρο του επαγγελματικού προσανατολισμού, έτσι ώστε να μην φτάσουμε την τελευταία στιγμή να ψάχνουμε σχολές και επαγγέλματα. Είναι άξια συγχαρητηρίων και η επιστημονική ομάδα του Φροντιστηρίου Εξέλιξη, γιατί ανέλαβε την πρωτοβουλία να οργανώσει μία ακόμα ημερίδα, ένα ακόμα σεμινάριο, το οποίο είναι συμβουλευτικού χαρακτήρα και το οποίο έρχεται ως επιστέγασμα της επίπονης και της πολύ μεγάλης προσπάθειας που γίνεται κάθε χρόνο σε συνεργασία με τους μαθητές του φροντιστηρίου, η οποία ήρθε να τους βοηθήσει πάνω σε ένα πολύ σημαντικό ζήτημα που είναι η επιλογή σπουδών και επαγγέλματος, και η οποία είναι πολύ σημαντική γιατί έρχεται να συμπληρώσει την πολύ μεγάλη και την πολύ σοβαρή δουλειά που γίνεται στο φροντιστήριο. Επειδή γνωρίζει η επιστημονική ομάδα στην πολύ στενή συνεργασία που έχουμε ότι ναι μεν αρκεί πάρα πολύ καλή δουλειά μέσα στο μάθημα και ότι πρέπει να υπάρχουν πολύ καλοί μαθητές και αυτό το θεωρούμε δεδομένο, γνωρίζει όμως ότι αν αυτοί οι μαθητές είναι ανενημέρωτοι, ενδεχομένως όλη αυτή η προσπάθεια να πάει στράφη. Βγαίνοντας λοιπόν μπροστά και αντιλαμβανόμενοι τις ανάγκες και τις συνθήκες της εποχής, μας ζήτησαν να έρθουμε να ενημερώσουμε τους μαθητές τους και τους γονείς του Μελιγαλά για να μπορέσουν τελικά να συμπληρώσουν αυτό το παζλ όλες αυτές τις προσπάθειες που γίνεται κάθε ακαδημαϊκή χρονιά στον χώρο του φροντιστηρίου. Το Φροντιστήριο Εξέλιξη διανύει τον 3ο χρόνο λειτουργίας του στο Μελιγαλά με σκοπό την υποστήριξη όλων των μαθητών. Διοργανώνουμε τέτοιες εκδηλώσεις αυτά τα 3 χρόνια με σκοπό και τα παιδιά της άνομης ηλικίας να ενημερωθούν και να μάθουν κάποια πράγματα τα οποία δεν μπορούν να τα ξέρουν. Εμείς συνεχίζουμε, δόξα τω Θεώ, με ανωδική πορεία και αμύωτο ενδιαφέρον και ζήλο για την πρόοδο των μαθητών μας. Είμαστε εδώ για οτιδήποτε χρειαστεί και χρειαστούν οι μαθητές και οι γονείς της άνομης ηλικίας. Άλλωστε, πολλές φορές ο ρόλος των γονιών στην επιλογή της σχολής από τους υποψηφίους είναι ιδιαίτερα καθοριστικός. Συνηθίζω να λέω στις παρουσιάσεις μου ότι οι γονείς αποτελούν το 50% μιας απόφασης. Ένας γονιός ο οποίος είναι ανενημέρωτος, ένας γονιός ο οποίος δεν έχει σωστή πληροφόρηση, μπορεί να είναι ένας πολύ κακός οδηγός για το μέλλον του παιδιού του. Είναι πολύ εθαρρυντικό και το τόνισα στους σημερινούς γονείς ότι είχαμε μεγάλη παρουσία γονέων σήμερα. Είναι πολύ ενθαρρυντικό και τους τιμά, γιατί ήρθαν να ενημερωθούν για να μπορέσουν τελικά να συμβουλέψουν σωστά τα παιδιά τους.